Έχετε νιώσει ποτέ έντονη επιθυμία για κάτι γλυκό αμέσως μετά το φαγητό, μόλις ξυπνήσετε ή όταν αισθάνεστε κουρασμένοι και χωρίς ενέργεια? Δεν είστε οι μόνοι. Σύμφωνα με τους ειδικούς, οι λιγούρες δεν είναι τυχαίες. Συχνά αποτελούν έναν τρόπο με τον οποίο το σώμα αντιδρά στο στρες, ενεργοποιώντας συγκεκριμένες οδούς στον εγκέφαλο. Μάλιστα, έρευνες δείχνουν ότι οι λιγούρες για γλυκά είναι από τις πιο συχνές, ιδιαίτερα σε άτομα που εμφανίζουν επεισόδια υπερφαγίας. Γι' αυτό είναι σημαντικό να μην αγνοούμε τις έντονες επιθυμίες για ζάχαρη. Πλήθος στοιχείων συνδέει την υπερβολική κατανάλωση ζάχαρης με αύξηση βάρους και παχυσαρκία, καταστάσεις που σχετίζονται με αυξημένο κίνδυνο χρόνιων νοσημάτων. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Γιατί εμφανίζεται έντονη επιθυμία για ζάχαρη? Η ζάχαρη και τα γλυκά τρόφιμα αποτελούν πηγή γλυκόζης της πιο άμεσα αξιοποιήσιμης μορφής ενέργειας για το σώμα. Αφομοιώνονται γρήγορα και δίνουν άμεση όθηση ενέργειας. Γι' αυτό και ο οργανισμός συχνά τα ζητά όταν αισθάνεται εξάντληση. Όμως, η έντονη επιθυμία για ζάχαρη δεν εμφανίζεται τυχαία. Μπορεί να οφείλεται σε μακροχρόνιο περιορισμό θερμίδων όταν το σώμα προσπαθεί να καλύψει τις ανάγκες του σε ενέργεια και θρεπτικά συστατικά. Αυξημένες απαιτήσεις, όπως κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Ορμονικές αλλαγές, όπως στην εμεινόπαυση ή στη διάρκεια του εμεινορροϊκού κύκλου και, πολύ σημαντικά, σε ελλείψεις θρεπτικών συστατικών που επηρεάζουν τον μεταβολισμό του σακχάρου και τη δράση της ινσουλίνης. Από όλους αυτούς τους παράγοντες, οι διατροφικές ελλείψεις προκαλούν ιδιαίτερη ανησυχία, γιατί όταν το σώμα στερείται κάτι που χρειάζεται, οι λιγούρες δεν υποχωρούν μέχρι να καλυφθεί το κενό. Στη συνέχεια θα δούμε ποιες ελλείψεις θρεπτικών συστατικών μπορεί να κρύβονται πίσω από τη συνεχή επιθυμία για ζάχαρη. Θρεπτικά συστατικά που αξίζει να προσέξετε. Αν η επιθυμία για ζάχαρη επιμένει και δεν υποχωρεί, ίσως αξίζει να εξετάσετε ορισμένα βασικά θρεπτικά συστατικά που θα δείτε στη συνέχεια. 1. Μαγνήσιο. Το μαγνήσιο είναι ένα απαραίτητο μέταλλο που βοηθά τα κύτταρα να απορροφούν και να αξιοποιούν τη γλυκόζη. Όταν τα κύτταρα λαμβάνουν επαρκή γλυκόζη, καλύπτουν τις ενεργειακές τους ανάγκες και οι λιγούρες μειώνονται. Όταν όμως υπάρχει έλλειψη μαγνησίου, η γλυκόζη δεν αξιοποιείται αποτελεσματικά. Το αποτέλεσμα, το σώμα ζητά περισσότερη ζάχαρη. Δεν είναι τυχαίο ότι το μαγνήσιο έχει μελετηθεί εκτενώς για τον ρόλο του στον διαβήτη τύπου 2. Έρευνες δείχνουν ότι η επαρκής πρόσληψή του μπορεί να συμβάλλει στη βελτίωση της δράσης της ινσουλίνης και στην καλύτερη ρύθμιση του σακχάρου στο αίμα. Τροφές πλούσιες σε μαγνήσιο. Η ημερήσια ανάγκη για έναν ενήλικα είναι περίπου 400 mg για τους άνδρες, 350 mg για τις γυναίκες. Καλές διατροφικές πηγές μαγνησίου είναι σπόροι κολοκύθας, αμύγδαλα, βραστό σπανάκι, μαύρα και κόκκινα φασόλια, πατάτες με τυφλούδα, εμπλουτισμένα δημητριακά και γάλα. 2. Σίδηρος. Ο σίδηρος δεν είναι σημαντικός μόνο για την αιμοσφαιρίνη. Παίζει καθοριστικό ρόλο και στην παραγωγή ενέργειας μέσα στα κύτταρα ως μέρος βασικών ενζυμικών διεργασιών. Όταν τα επίπεδα σιδήρου είναι χαμηλά, η παραγωγή ενέργειας μειώνεται και τότε εμφανίζεται η γνωστή αίσθηση, κούραση, αδυναμία, έλλειψη συγκέντρωσης. Σε ορισμένες περιπτώσεις, η έλλειψη σιδήρου μπορεί να επηρεάσει και την ισορροπία της γλυκόζης στο σώμα, συμβάλλοντας σε διακυμάνσεις των επιπέδων σακχάρου στο αίμα. Το αποτέλεσμα, όταν αισθάνεστε εξαντλημένοι, ο οργανισμός στρέφεται ξανά στη γρήγορη λύση, τη ζάχαρη. Τροφές πλούσιες σε σίδηρο. Η συνιστόμενη ημερήσια πρόσληψη είναι περίπου 11 mg για τους άνδρες, 15 με 18 mg για τις γυναίκες. Καλές πηγές σιδήρου είναι στρίδια, εντόστια, κόκκινο κρέας, φασόλια και φακές, σπανάκι, μαύρη σοκολάτα, εμπλουτισμένα δημητριακά.
3. Βιταμίνη B12. Η βιταμίνη B12 είναι απαραίτητη για την υγιή λειτουργία του νευρικού συστήματος και για την παραγωγή ενέργειας στον οργανισμό. Παράλληλα, έχει συνδεθεί με τον τρόπο που το σώμα διαχειρίζεται τη γλυκόζη, ιδιαίτερα σε άτομα με διαβήτη τύπου 2. Ορισμένες μελέτες δείχνουν ότι η επαρκής πρόσληψη βιταμίνης B12 μπορεί να συμβάλλει στη βελτίωση της ευαισθησίας στην ινσουλίνη και στη διευκόλυνση της μεταφοράς της γλυκόζης μέσα στα κύτταρα. Και όταν η γλυκόζη αξιοποιείται σωστά, οι απότομες λιγούρες τείνουν να μειώνονται. Αν και δεν υπάρχουν άμεσες μελέτες που να συνδέουν ξεκάθαρα την έλλειψη βιταμίνης B12 με την έντονη επιθυμία για ζάχαρη, ο ρόλος της στον μεταβολισμό της γλυκόζης υποδηλώνει ότι μπορεί να επηρεάζει έμεσα τις λιγούρες. Τροφές πλούσιες σε βιταμίνη B12. Η συνιστόμενη ημερήσια πρόσληψη είναι περίπου 2,4 μικρογραμμάρια για ενήλικες, άνδρες και γυναίκες. Καλές πηγές βιταμίνης B12 είναι σικότη και άλλα εντόστια, σολομός, τόνος, διατροφική μαγιά, εμπλουτισμένα δημητριακά. 4. Χρώμιο. Το χρώμιο είναι ένα απαραίτητο ιχνοστοιχείο. Αυτό σημαίνει ότι το σώμα το χρειάζεται, αλλά σε πολύ μικρές ποσότητες. Ένας από τους βασικούς του ρόλους είναι η ενίσχυση της πρόσληψης γλυκόζης από τα κύτταρα. Με απλά λόγια, βοηθά τη γλυκόζη να περάσει εκεί όπου πρέπει. Όταν αυτό συμβαίνει σωστά, αποφεύγονται οι απότομες αυξήσεις σακχάρου στο αίμα και βελτιώνεται η μεταβολική ισορροπία. Όταν όμως τα κύτταρα δεν λαμβάνουν αρκετή γλυκόζη, ο οργανισμός στέλνει το μήνυμα «χρειάζομαι ζάχαρη». Ορισμένες μελέτες δείχνουν ότι η επαρκής πρόσληψη χρωμίου μπορεί να συμβάλλει στη μείωση των αιχμών σακχάρου στο αίμα, κάτι που πιθανώς βοηθά και στον περιορισμό των έντονων λιγούρων. Τροφές πλούσιες σε χρώμιο. Η συνιστόμενη ημερήσια πρόσληψη είναι περίπου 35 μικρογραμμάρια για τους άνδρες, 25 μικρογραμμάρια για τις γυναίκες. Καλές διατροφικές πηγές είναι δημητριακά ολικής άλεσης, κρέας, φρούτα, λαχανικά. Εναλλακτικά μπορεί να εξεταστεί η λήψη συμπληρώματος, πάντα όμως σε συνεννόηση με γιατρό. Τι μπορώ να φάω όταν λαχταρώ ζάχαρη? Όταν νιώθετε έντονη επιθυμία για γλυκό, η καλύτερη επιλογή είναι τα μούρα ή γενικά τα ολόκληρα φρούτα. Προσφέρουν φυσικά σάκχαρα, αλλά ταυτόχρονα παρέχουν φυτικές ίνες, βιταμίνες και μέταλλα, θρεπτικά συστατικά που συχνά λείπουν και πυροδοτούν τις λιγούρες. Καλή επιλογή μπορούν επίσης να είναι η ξηρή καρπή, ένα μικρό κομμάτι μαύρης σοκολάτας με υψηλή περιεκτικότητα σε κακάο. Έτσι ικανοποιείτε την ανάγκη για γλυκό χωρίς να προκαλείτε απότομες αυξομοιώσεις στο σάκχαρο. Συμπέρασμα. Η επιθυμία για ζάχαρη δεν είναι πάντα θέμα θέλησης. Συχνά είναι ο τρόπος του σώματος να ζητά γρήγορη ενέργεια. Οι λιγούρες εμφανίζονται όταν τα κύτταρα δεν λαμβάνουν αρκετή γλυκόζη, την πιο άμεσα διαθέσιμη μορφή καυσίμου. Όμως, όταν υπάρχουν ελλείψεις σε βασικά θρεπτικά συστατικά, η γλυκόζη δεν αξιοποιείται σωστά. Το αποτέλεσμα, το σώμα αισθάνεται ότι δεν τρέφεται επαρκώς και ζητά περισσότερη ζάχαρη. Τα θρεπτικά συστατικά που συζητήσαμε, μαγνήσιο, σίδηρος, βιταμίνη B12 και χρώμιο παίζουν σημαντικό ρόλο στη ρύθμιση του μεταβολισμού της γλυκόζης. Η επαρκής πρόσληψή της μέσω διατροφής ή όπου χρειάζεται με ιατρική καθοδήγηση μέσω συμπληρωμάτων μπορεί να συμβάλλει στη φυσική μείωση των λιγούρων. Στο κανάλι μας θα βρείτε πολλά ακόμα βίντεο σχετικά με το θέμα που μόλις εξετάσαμε, καθώς επίσης βίντεο αναλυτικά και για άλλα συστατικά που αναφέρθηκαν. Πάρτε μια γεύση και αν ενδιαφέρεστε θα βρείτε τους συνδέσμους στην περιγραφή.